Σε βλέπω, δεν σε βλέπω. Μόλις λέει μου τρέξω, θα πούμε στη θάλασσα, θα το έχεις κουβαλήσει εκεί. Είστε έτοιμοι? 1, 2, 3, πάμε. Γνώρισε έτσι πες τα νέα και έλα να μου τα πεις. Ποιος εσύ? Ποιος εσύ? Και εσύ ποιος είσαι? Κάτσε να έρθει ο Κωνσταντίνος. Πού ρίξες και μία? Σιγά Κωνσταντίνε, σιγά σιγά.